Φίλες και φίλοι, γεια σας. Σήμερα εγκαινιάζω μια καινούργια ενότητα στο κανάλι. Την ενότητα του κινηματογράφου, του σινεμά, του παλιού και του νέου. Πάμε. Όπως έχω πει, σήμερα έρχεται κάτι καινούριο στο κανάλι μας. Εγκαινιάζουμε μαζί την ενότητα του κινηματογράφου, του σινεμά. Και εξηγούμε. Θα παίρνουμε τις καλύτερες 10 καλύτερες ταινίες όλων των εποχών, ανακατηγορία, και θα τις βλέπουμε μαζί. Παράδειγμα, σήμερα θα πάρουμε τις 10 πιο ψυχολογικές πολεμικές ταινίες όλων των εποχών και θα τις δούμε μαζί. Θα αρχίσουμε αντίστροφα από το 10 μέχρι το 1. Στο νούμερο 10 βρίσκουμε την ταινία Full Metal Jacket του Stanley Kubrick. Η ταινία αυτή μας μεταφέρει στην περίοδο του Βιετνάμ, όταν μία δημιουργία νεοσύλλεκτων πεζοναυτών κατατάσσεται και την εκπαιδεύεται για να πάει στο μέτωπο του Βιετνάμ. Η ταινία μας δείχνει το bullying που περνάνε οι στρατιώτες μέχρι την εκπαίδευση τους για να πάνε στο μέτωπο. Έχει να κάνει περισσότερο με το ψυχολογικό κομμάτι της εκπαίδευσης και εξηγούμε. Είναι ένας, ο πρωταγωνιστής μας, ο Λόρενς, ένας παχουλός δυσκίνητος στρατιώτης, ο οποίος δεν αργεί να δεχτεί σε εισαγωγικά να γίνει ο αγαπημένος στόχος του εκπαιδευτή του, που δεν χάνει την ευκαιρία να τον τιμωρά συνέχεια. Η πιο συγκλονιστική στιγμή της ταινίας είναι όταν ο Λόρενς συλλαμβάνεται με ντόνατς στις αποσκευές του και τότε ο εκπαιδευτής του τον τιμωρά όσο πιο σκληρά από ποτέ. Βάζει τους υπόλοιπους στρατιώτες, τους υπόλοιπους φαντάρους να το ξυλοκοπήσουν. Σε κάποια φάση ο Λόρενς καταραίει, παίρνει το όπλο του, σκοτώνει τον εκπαιδευτή του και μετά αυτοκτονεί. Πολλοί βετεράνοι του Βιετνάμ είπαν για αυτήν την ταινία ότι όντως έχει πάρα πολλά ρεαλιστικά στοιχεία της τότε εποχής. Το συστήνω να το δείτε, όσοι δεν το έχετε δει. Hi, Joker. Στο νούμερο 9 βρίσκουμε την ταινία Apocalypse Now του Francis Ford Coppola. Πρωταγωνιστούν Marlon Brando, Martin Sheen, Robert Duvall, Harrison Ford. Βασικά η ταινία πάλι μας μεταφέρει στην εποχή του Βιετνάμ, όπου ο λοχαγός Willard, ενώ προσπαθεί να ξεπεράσει ψυχρολογικά την προηγούμενη του αποστολή, ενώ ο στρατός γνωρίζει την ψυχολογική κατάσταση του λοχαγού, του αναθέτει μια πάρα πολύ επικίνδυνη αποστολή. Να βρει και να εξοντώσει τον συνταγματάρχη Γκουσκ, έναν πάρα πολύ χαρισματικό αξιωματικό, που τον υποδίεται ο Μάρλον Μπράντο, που έχει λιποτακτήσει στις παρυφές του Βιετνάμ και της Καμπότζης. Βασικά το ταξίδι του λοχαγού δεν θα είναι καθόλου εύκολο. Η ταινία μας μεταφέρει την πραγματική φρικιαστική πλευρά του πολέμου. Εμένα προσωπικά με είχε, όταν την είχα δει, επηρεάσει. Όσοι την έχετε δει, πείτε μου τα σχόλια σας. Αν κάποιοι δεν την έχετε δει, τη συστήνω για κάποιους που αντέχουν. Αυτά είχα να πω για την ταινία. Will you listen to him? Are you an assassin? I'm a soldier. You're an errand boy. Sent by postal clerks. To collect the bill.
Στη θέση νούμερο 8 βρίσκουμε μια καταπληκτική ταινία πρόσφατη του 2019, το 1917 λέγεται η ταινία. Βασικά είναι για τον πρώτο παγκόσμιο πόλεμο. Είναι δύο νεαροί Βρετανοί στρατιώτες που αναλαμβάνουν μια φαινομενικά αδύνατη αποστολή να περάσουν διαμέσου του μετώπου της πόλης γραμμής του εχθρού, δηλαδή το Γερμανό, να μεταβάλουν στο κάποιον άλλο σύνταγμα για να παραδώσουν ένα γράμμα το οποίο θα σώσει εκατοντάδες στρατιώτες. Βασικά ετοιμάζονται για επίθεση σύνταγμα το οποίο ξέρει τα σχέδια ως οι Γερμανοί, και αν εκτελεστεί αυτή η επίθεση θα είναι στην ουσία σφαγή. Ο ένας από τους δύο στρατιώτες, ο αδερφός του είναι σε αυτό το σύνταγμα και έχει και έναν περισσότερο λόγο να φτάσει το γράμμα, το οποίο είναι μια εξαιρετική ερμηνεία και το δύο. Είναι ένα πολεμικό έπος με όλη τη σημασία της λέξης. Έχει συνέχεια δράση, δεν σταματά ποτέ η δράση. Δείχνει σκληρότητα του πολέμου. Μια συγκλονιστική στιγμή για μένα στην ταινία είναι ότι ο ένας από τους δύο βρίσκει μια κοπέλα η οποία είναι κάτω από τα ερείπια και είναι μαζί με ένα τρέφος το οποίο δεν είναι δικό της. Είναι συγκλονιστική στιγμή εκείνη. Τη συστήνω ανεπιφύλακτα. Όσοι δεν την έχετε δει να τη δείτε. Όσοι την έχετε δει, γράψτε μου τα σχόλια σας. Στο νούμερο 7 βρίσκουμε την ταινία Come Out and See, μια σοβιετική ταινία του 1985 για όσους αγαπούν τον ευρωπαϊκό κινηματογράφο και όχι μόνο. Αυτή η συγκεκριμένη ταινία έχει να κάνει με το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο και τη φρίκη των Ναζί. Η ταινία μας παίρνει το 1943 στη Λευκορωσία, που ένα 12χρονο αγόρι, ο Φλωριάν, βρίσκει τυχαία έναν όπλο, ένα χαμένο όπλο, και αποφασίζει να καταταχθεί στο ρωσικό στρατό για να ζήσει την εμπειρία του στρατιώτη. Όμως πολύ γρήγορα η φαντασίωση του καταρρέει, ότι βρίσκεται αντιμέτωπος με την φρίκη του πολέμου και τη βαρβαρότητα. Οι συμπολεμιστές του, επειδή ήταν μικρό αγόρι, τον αφήνουν πίσω για να τον προστατεύσουν, και έτσι μένει μόνος του. Και συναντά μια άλλη κοπέλα ανέφηβη, η Πελάσσα, η οποία είναι και αυτή μόνη της. Και έτσι αποφασίζουν να επιστρέψουν στο χωριό του Φλωριάν, όπου ανακαλύπτει ο Φλωριάν ότι συγγενείς και φίλοι έχουν σφαγιαστεί. Βασικά έχει σφαγιαστεί ολόκληρο το χωριό Φλωριάν. Και έτσι ο μικρός μας ήρωας αποφασίζει να ξεκινήσει μια καινούργια αποστολή, βασικά να βρει τροφή και νερό για ένα γειτονικό άλλο χωριό, όπου η πιο συμβολιστική στιγμή της ταινίας είναι όταν βρέθηκε αντιμέτωπος με τους Ναζί να πυρπολούν μία αποθήκη, η οποία αποθήκη έβαλαν μέσα ανθρώπους, κυρίως γυναικόπαιδα, και τους έκαψαν ζωντανούς. Οπότε όταν συνέρχεται από το σοκ ο Φλωριάν, αρχίζει ένα 12χρονο αγόρι να γερνά, να σπίζουν τα μαγιά του και να βγάζει ρητίδες. Η ταινία, παιδιά, είναι πραγματικά έχει στιγμές που είναι πάρα πολύ φρικιαστικές. Δείχνει την βαρβαρότητα, την πραγματική βαρβαρότητα των Ναζί του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου και τη φρίκη του πολέμου. Αν την έχετε δει, πείτε μου τα σχόλια σας. Αν κάποιοι άλλοι δεν την έχουν δει, όπως είπα και προηγούμενα, αν αντέχουν να την δουν. Στη νούμερο 6 βρίσκουμε τη γερμανική ταινία Das Boot ή αλλιώς υποβρύχιο U96, επιστροφή στην κόλαση. Βασικά για πρώτη φορά μια ταινία αμερικάνικης παραγωγής μας δείχνει από την πλευρά των Γερμανών
τι έχουν περάσει στον πόλεμο. Είναι βασικά ένας Γερμανός δημοσιογράφος, απεσταλμένος από την γερμανική κυβέρνηση. Αναλαμβάνει να καλύψει ένα ρεπορτάζ για τη ζωή των Γερμανών αυτών μέσα σε ένα υποβρύχιο του γερμανικού στόλου. Βασικά μας δείχνει τη ζωή μέσα στο υποβρύχιο από την πλευρά των Γερμανών αυτή τη φορά. Και είναι πολύ καλό να το δούμε ότι και αυτοί ήταν άνθρωποι, καταλαβαίνετε εννοώ, και εκτελούσαν διαταγές, οι περισσότεροι. Δείχνει μας ότι ο πόλεμος έχει πάρει την τροπή που έχει πάρει το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, όμως ο πλοίαρχος του υποβρυχίου και το πλήρωμα του μάχονται μέχρι τελικής πτώσεως για να εκτελέσουν τις εντολές και τις διαταγές που είχαν από το Τρίτο Ράιχ. Αρκετά καλή ταινία, αρκετά καλή. Αυτή η ταινία δεν κάνει για αυτούς που είναι κλειστοφοβικοί, διότι έχει να κάνει με το υποβρύχιο. Εμένα προσωπικά μου έχει αρέσει, την προτείνω. Στη θέση νούμερο 5 έρχεται η προσωπικά αγαπημένη μου ταινία We Were Soldiers με τον Mel Gibson. We have no idea. Είναι μια ταινία για το Βιετνάμ. Βασικά μας δείχνει την πρώτη μάχη των Αμερικάνων των Αγγλίων των Βιετνάμ. Διαδραματίζεται το 1965. Τα αμερικάνικα στρατεύματα μόλις έχουν μεταβεί στην απομακρυσμένη χώρα στα βάθη της Ασίας. Μια ομάδα 400 στρατιωτών υπό τις οδηγίες του έμπειρου συνταγματάρχη μου βρίσκεται βασικά περικυκλωμένη από τον δεκαπλάσιο αριθμό εχθρών των Βιετνάμ και θα πρέπει να υποβάλει αυτόν της για να μπορέσει να ανταπεξέλθει και να έχει τις λιγότερες απώλειες. Η ταινία βασίζεται σε... έχει πάρα πολλά πραγματικά γεγονότα μέσα. Ήταν αντιμέτωπος με 2.000 Βιετκόγκ. Η απειρία και τον ιανό της ηλικίας όλων των στρατιωτών δεν τους εμποδίζει να μπουν σε έναν αγώνα 100 ώρων μάχης για να μπορέσουν να αντεπεξέλθουν. Στη θέση νούμερο 4 έρχεται μια πάρα πολύ αγαπημένη ταινία, το Glory του 1989. Βασικά η ταινία έχει να κάνει με τον ευθύριο της Αμερικής, η οποία αφηγείται την ιστορία ενός νεαρού αξιωματικού που αναλαμβάνει τη διοίκηση του πρώτου συντάγματος που αποτελείται από μαύρους στρατιώτες. Είναι μια ταινία η οποία δείχνει την περηφάνεια, την ελπίδα των αντρών αυτών για την ελευθερία, την ελευθέρωση από τη σκλαβιά. Έχει εξαιρετικές ερμηνείες από τον Μάθιου Μπρόντερικ που δείχνει, που μας δίνει και το αυστηρό ύφος ενός συνταγματάρχη και το ανθρώπινο ύφος του, την εξαιρετική ερμηνεία του ανυπάκου στο έργο Denzel Washington και την εμπειρία του Morgan Freeman. Είναι ένα έργο, μια ταινία η οποία δίνει τα δικά της μηνύματα εναντίον στον ρατσισμό. Μου έχει αρέσει καταπληκτικά, τη συστήνω επιφύλακτα. Αν την έχετε δει τα σχόλια σας, κάποιοι δεν την έχετε δει, είναι εξαιρετική. You should have seen us in action 2 days ago. We were a sight to see. Come on, 54!
And tomorrow is our great getting up morning. And tomorrow we have to meet the judgment day. We want them to know that we went down standing up. Yes, Lord. We want them to know, Heavenly Father, that we died. Στη θέση νούμερο 3 βρίσκουμε μια ταινία που διαδραματίζεται το 1993 όταν οι αμερικανικές δυνάμεις πηγαίνουν στη Σομαλία για να προσφέρουν ιατρική βοήθεια και προμήθειες στον άμαχο πληθυσμό. Χρησιμοποιώντας τα ελικόπτερα Black Hawk για να κατέβουν οι στρατιώτες, βρέθηκαν αντιμέτωποι με τα πυρά του Σομαλικού στρατού και καταλήψουν δύο ελικόπτερα, γι' αυτό λέγεται και το Black Hawk Down. Μιλούμε για χιλιάδες στρατιώτες να ξεχύνονται μέσα στις μάχες, εκρήξεις, πολύ αίμα η ταινία, πάρα πολύ αίμα. Να βλέπουμε τους συντρόφους να μάχονται για τη ζωή τους για να γλώσσουν τα γυναικόπαιδα και τον άμαχο πληθυσμό. Έχει να κάνει βασικά με την αντρία, με τη συντροφικότητα του πολέμου, τη θυσία και την αυταπάρνηση. Είναι έναν ομό ρεαλιστικών πολεμικών έργο, το οποίο μας δείχνει πραγματικά τη σκληρότητα του πολέμου και τι μπορεί να βιώσει ένας απλός στρατιώτης σε μια για εκείνο νομιζόμενο απλή μάχη. Το συστήνω, υπάρχει πάρα πολύ βία στο συγκεκριμένο έργο, αλλά έτσι είναι ο πόλεμος, το συστήνω ανεπιφύλακτα. Φτάσαμε στις δύο τελευταίες θέσεις, δύο πρώτες θέσεις, συγγνώμη. Και για μένα και οι δύο επόμενες ταινίες, το νούμερο 2 και το νούμερο 1, για μένα είναι στη θέση 1 και οι δύο. Αλλά έπαιρνα να διαλέξω μια που δεσκιό, να βάλω δεύτερη και πρώτη. Στη θέση νούμερο 2, εγώ βάζω την ταινία Platoon. Την τηλισμένη ταινία Platoon του 1986. Που έχει να κάνει πραγματικά με τον πόλεμο του Βιετνάμ. Η ταινία διαδραματίζεται με έναν νεαρό, τον Chris Taylor βασικά, ο οποίος εγκαταλείπει τις σπουδές του για να πάει εθελοντής στο Βιετνάμ. Ιδεαλιστής τότε, δεν αργίζει να καταλάβει ότι έκανε λάθος που αφήνει τις σπουδές του και αντικρίζει την πραγματική όψη του πολέμου. Όταν οι συναδέλφοι του, οι συντρόφοι του πέφτουν νεκροί δίπλα του, ακροτηριάζονται, βιασμοί σε βάρος του τοπικού πληθυσμού και η προοδική ζούγκλα, καταλαβαίνει κανείς τι έχουμε να δούμε σε αυτήν την ταινία. Αλλά όλα αυτά δεν αργούν να μετατρέψουν αυτόν τον νεαρό εθελοντή και αθώων σε έναν κοινικό μαχητή. Βασικά η υπόθεση είναι ότι ο Chris παρακολουθεί από κοντά μια σύγκριση που υπάρχει ανάμεσα στο λοχεία Ηλάιας, ένα βετεράνο που έχει καταφέρει να διατηρήσει την ψυχραιμία του και την ανθρώπινη πλευρά του, και τον λοχεία Barnes, ο οποίος έχει μετατραπεί σε ένα ψυχοπαθή φωνιά που δεν καταλάβει τίποτα, σκοτώνει μια άμαχο πληθυσμό κλπ. Είναι πραγματικά η συγκεκριμένη ταινία είναι συγκλονιστική. Πιστεύω ότι οι περισσότεροι έχουν δει, αλλά είναι κάποιοι που δεν την έχουν δει. Την προτείνω να τη δουν. Έρχεσαι αντιμέτωπος με την ομή πραγματικότητα του πολέμου στο Βιετνάμ και την ζούγκλα που είχαν να αντιμετωπίσουν οι Αμερικάνοι στρατιώτες. Το Platoon είναι ένα από τα πιο ψυχολογικά πολεμικά thriller που έχω δει ποτέ. Αυτό έχω.
What, you piece of shit! Hell was the impossible. Και φτάσαμε στο νούμερο 1. Για μένα το νούμερο 1 καλύτερων ψυχολογικών πολεμικών έργων που έχω δει ποτέ ήταν η διάσωση του στρατιώτη Ryan. Saving Private Ryan. Colonel, I've got something you should know about. Το These 1998. two men died Tom in one of Hanks, ένας από the τους Discord αγαπημένους in μου Omaha Beach. Tom Hanks, Sean Ryan. στην ερμηνεία του Peter Ryan. Saving Private This man Ryan, was killed Billy last week Wester in the είναι ο beginning. συγκεκριμένος ηθοποιός. Daniel Ryan. Σκηνοθεσία με Three men of Steven brothers, Spielberg, sir. I've just learned that this Tom afternoon their Hanks, Matt mother's getting all Damon, three Adrian telegrams. Burns. That's not all. Βασικά There's η the ιστορία fourth είναι brother, the youngest. He's somewhere in η Normandy. οικογένεια Ryan That έχει boy's στείλει alive. 4 αδέρφια We're στον gonna πόλεμο. send somebody to find him. And we're gonna get him the hell Οι out of τρεις there. έχουν Some σκοτωθεί private in the και μένει ο 101st ένας lost 3 of his brothers and he's got a στην ticket home. κατεχόμενη Γαλλία, Not gonna be easy finding one particular ο soldier in the οποίος whole έρχεται damn war. διαταγή να σταλεί μία ομάδα μετά την απόβαση στην Νορμανδία και φερώσει να τον πάρει σπίτι του, να μην χάσει και τέταρτο γεώνυμά του. Και ξεκινάει η περιπέτεια των συντρόφων του Tom Hanks για να βρουν το στρατιώτη Ryan. Αντιλαμβάνεστε πόσο δύσκολο πράγμα είναι να ξεκινήσει μία ομάδα στρατιωτών στον πόλεμο για να βρει έναν απλό στρατιώτη για να του πει πρέπει να πάει πίσω, τον ελευθερώσει, να τον πάει πίσω. Είναι ένα συγκλονιστικό έργο και αυτόν εδώ δείχνει την ομή πραγματικότητα του πολέμου, τη βία, την βαρβαρότητα, την ανθρώπινη πλευρά αλλά και την βάρβαρη πλευρά ενός ανθρώπου. That's not all. There's a fourth brother, the youngest. Είναι για μένα He's το somewhere in νούμερο 1. Normandy. We don't know where. Την έχω δει πάνω από Boy's 4-5 alive. φορές. We're gonna send somebody to find him. And we're gonna get him Αυτά the είχα να πω. hell out of there. Some private in the 101st lost 3 of his brothers and he's got a ticket home. Δείτε Not τι, gonna be easy αυτή finding που one την έχω δει, particular σας soldier. παρακαλώ, δείτε την ιστορία. It's just a name. But if finding him so he can go home, if that earns me the right to get back to my wife, well then, that's my mission. Αυτές ήταν κατά την άποψή μου οι 10 πιο ψυχολογικές πολεμικές ταινίες όλων των εποχών. Έχουμε εγκαινιάσει σήμερα αυτή την ενότητα στο κανάλι μας. Εάν συμφωνείτε με τις ταινίες ή με τη σειρά ή έχετε κάποιες άλλες να προτείνετε, γράψτε μου στα σχόλια σας. Θα χαρώ πάρα πολύ να δω τα σχόλια σας, αν συμφωνείτε μαζί μου, αν διαφωνείτε μαζί μου, ποιες προτείνετε εσείς κλπ. Και αν σας άρεσε αυτή η ενότητα και θέλετε να κάνουμε και άλλα βίντεο με άλλες κατηγορίες ταινιών, πείτε μου το στα σχόλια σας παρακαλώ. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε μέχρι τώρα. Να είστε πάντα καλά. Αν δεν έχετε κάνει εγγραφή, πατήστε το κόκκινο κουμπάκι και το καμπανάκι για να ειδοποιήσετε για τα βίντεο μου. Να είστε πάντα καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ.